Η ιστορία του Παναγιώτη Ζαμπετάκη ξεκινά από το Καστέλι Παιδιάδος, ένα μικρό χωριό στην Κρήτη, γεμάτο ρίζες, οικογένεια και όνειρα. Μεγάλωσε σε μια ζεστή οικογένεια, με αξίες που κουβαλάει μέχρι σήμερα. Από την Κρήτη, ταξίδεψε και έζησε στο Ηνωμένο Βασίλειο και την Ιρλανδία, και πλέον στις Ηνωμένες Πολιτείες, χτίζοντας βήμα-βήμα μια διεθνή πορεία γεμάτη εμπειρίες και φιλοδοξία. Η επαγγελματική του διαδρομή ξεκίνησε στους Financial Times, όπου έκανε τα πρώτα του βήματα σε έναν διεθνή οργανισμό με παγκόσμια εμβέλεια. Στη συνέχεια, εντάχθηκε στην Google, όπου ανέλαβε στρατηγικούς ρόλους και εργάστηκε με ομάδες από όλο τον κόσμο, συμβάλλοντας σε καινοτόμες πρωτοβουλίες. Ακολούθησε η Amazon, όπου ως παγκόσμιος επικεφαλής εκπαίδευσης και ανάπτυξης πωλήσεων, διαμόρφωσε προγράμματα μάθησης που άγγιξαν χιλιάδες εργαζομένους διεθνώς. Σήμερα, βρίσκεται στην Pinterest, ως παγκόσμιος διευθυντής νέων τεχνολογιών και τεχνητής νοημοσύνης, χτίζοντας το μέλλον της εκπαίδευσης σε παγκόσμια κλίμακα. Η πορεία του Παναγιώτη είναι συνδυασμός σκληρής δουλειάς, περιέργειας και πάθους για συνεχή εξέλιξη. Παρότι έφτασε σε υψηλές θέσεις στη διεθνή αγορά, δεν ξέχασε ποτέ από που ξεκίνησε. Θέλει να σταθεί δίπλα στους νέους του τόπου του, αναγνωρίζοντας την προσπάθειά τους και ενθαρρύνοντάς τους να κυνηγήσουν τα δικά τους όνειρα, όπως έκανε και εκείνος. Το όραμά του είναι να εμπνέει, να δημιουργεί ευκαιρίες και να δείχνει ότι τα μεγάλα όνειρα μπορούν να ξεκινούν από μικρούς τόπους και να φτάνουν παντού. Ο Παναγιώτης ευχαριστεί το Γυμνάσιο και Λύκειο Καστελίου και όλους τους καθηγητές για τη στήριξη και τις αξίες που του έδωσαν. Εύχεται σε όλους τους μαθητές μια δημιουργική και όμορφη σχολική χρονιά, γεμάτη υγεία, επιτυχίες και χαρές.